γέμισε το θέατρο του Ιδρύματος Μιχάλη Κακογιάννη από εκατοντάδες επίδοξους δημοσιογράφους ηλικίας από 6 έως 17 ετών, τους οποίους επιβράβευσε η εφημερίδα Τα Νέα για 18η συνεχή χρονιά για το μεράκι και την πρωτοτυπία που δείχνουν εκδίδοντας μαθητικές εφημερίδες και περιοδικά. Μέσα από αυτή τη διάκριση φαίνεται ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ενδιαφέρονται για τους νέους, για την προσπάθεια των νέων και πιστεύω ότι αυτοί αποτελούν και το μέλλον. Ευχαριστούμε πολύ.